είμαστε στην επαύριο των ευρωεκλογών του 2024. Σε 3 χρόνια θα έχουμε ξανά εκλογική αναμέτρηση, αν δεν συμβεί κάτι έκτακτο, και σε 5 άλλη μια ευρωεκλογική αναμέτρηση. Οι μεγάλες προκλήσεις και τα στοιχήματα από κάποιους γράφτηκαν και επιβεβαιώθηκαν, από κάποιους άλλους λιγότερο. Είχαμε και άλλα καινούργια συμπεράσματα, ένα καινούριο μοσαϊκό, και ζήτησα την βοήθεια του Συμβούλου Στρατηγικής Επικοινωνίας, του κυρίου Γιάννη Ράζου, που είναι και μαζί μας. Γεια σας κύριε Ράζου, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Αρθρογραφείτε σε εφημερίδες και σε ιστοτόπους και γενικά είστε ένας άνθρωπος που παρακολουθείτε χρόνια την πορεία γενικότερα της Ευρώπης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Φαντάζομαι λοιπόν ότι έχετε εστιάσει σε κάποια πράγματα που θα ήθελα να τα ακούσουμε από εσάς σήμερα. Κοιτάξτε να δείτε, καταρχήν υπάρχουν 2 ζητήματα. Υπάρχουν τα συμπεράσματα τα οποία βγαίνουν, ή η ανάγνωση του αποτελέσματος σε εθνικό επίπεδο και η ανάγνωση του αποτελέσματος σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αν θέλετε να ξεκινήσουμε από το εθνικό επίπεδο, νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο ότι πρωταγωνιστής, το πρώτο συμπέρασμα είναι ότι για διάφορους λόγους, τους οποίους αν θέλετε να τους αναλύσουμε συνέχεια, συνοπτικά, δεν πείσαμε ως πολιτικό σύστημα, ως διαμορφωτές κοινής γνώμης, ως άνθρωποι οι οποίοι έχουμε αναλάβει την ενημέρωση, δεν πείσαμε την πλειοψηφία των συμπολιτών μας να πάει στις ευρωεκλογές και να εκδηλώσει την προτίμηση σε κάθε επίπεδο εκεί που θέλει. Αυτό είναι το πρώτο. Μάλιστα. Είναι εντυπωσιακό το ποσοστό της αποχής, ακόμα και αν κάποιοι λένε ότι οι εκλογικοί κατάλογοι δεν έχουν καθαριστεί και ότι είναι μικρότερο, σε κάθε περίπτωση συγκριτικά είναι πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό. Βεβαίως η αλήθεια είναι ότι αν το συγκρίνουμε με τις προηγούμενες ευρωεκλογές, με τις ευρωεκλογές του 2014, εκεί πέρα είχαν συμπέσει με τις αυτοδιοικητικές εκλογές, άρα υπήρχε πολύ μεγαλύτερο κίνητρο σε κάθε τοπική κοινωνία να πάει στις κάλπες και από τη στιγμή που πάει στην κάλπη να ψηφίσει και για τις ευρωεκλογές. Το θέμα της αποχής λοιπόν είναι το πρώτο. Το ζήτημα επίσης που υπάρχει πάντα σε όλα τα κράτη, σε όλη την Ευρώπη και στην Ελλάδα διαχρονικά, είναι ότι τα βασικά κριτήρια της επιλογής της ψήφου είναι κυρίως της εσωτερικής πολιτικής σκηνής, της εσωτερικής επικαιρότητας. Ζητήματα τα οποία αφορούν θέματα εθνικά. Οι πολίτες δεν ψηφίζουν με βάση ευρωπαϊκά ζητήματα, αλλά με βάση τα εθνικά. Και επιτρέψτε μου να πω, κύριε. Πείτε και το τρίτο και θα σας πω. Και το τρίτο είναι ότι παραδοσιακά είναι μία ψήφος η οποία είναι πιο χαλαρή, πιο ιδεολογική, πιο συναισθηματική, πιο εύκολη για να αποστείλεις το μήνυμα που θέλεις σε κάθε επίπεδο. Εκ των αποτελεσμάτων θα λέγατε ότι αυτό το τρίτο ίσχυσε τελικά? Γιατί, συγγνώμη που παρεμβαίνω, θα πω αυτό που είναι τελώς δική μου εκτίμηση, αλλά είδα και γενικώς να διασταυρώνεται, να αναφέρεται και από άλλους. Ότι δηλαδή τελικά εστάλει ένα μήνυμα προς κάθε κατεύθυνση και ειδικά στο κυβερνών κόμμα, στην κυβέρνηση, που δεν φαινόταν να είναι απλώς χαλαρή ψήφος. Εστάλησαν πολλαπλά μηνύματα. Καταρχήν, το πρώτο μήνυμα, όπως είπα, είναι ότι καταρχήν να το πω όσο πιο απλά γίνεται για να το κατανοήσουν αυτοί που μας ακούν. Δεν πέρασαν τα πολιτικά μηνύματα των 3 μεγαλύτερων κομμάτων στους πολίτες. Δηλαδή, το μεν κυβερνό κόμμα, ελάτε για να εμπεδοθεί η πολιτική σταθερότητα. Και τα 2 κόμματα της αντιπολίτευσης, ελάτε για να στείλετε μήνυμα ξεκάθαρης αποδοκιμασίας, ψηφίζοντας εμάς απέναντι στην κυβερνητική πολιτική. Δεν πέρασαν αυτά τα μηνύματα. Για 2 διαφορετικούς λόγους. Για μεν την πολιτική σταθερότητα, κανένας πολίτης, μέσος πολίτης, δεν πίστηκε ότι 1 χρόνο μετά από μια πολιτική εκλογική αναμέτρηση με ένα 41% και με μια ξεκάθαρη κοινοβουλευτική πλειοψηφία και με τα κόμματα της αντιπολίτευσης να είναι πίσω 15, 16, 17, 13, 14 μονάδες, ότι υπάρχει πρόβλημα με την πολιτική σταθερότητα. Δεν πίστηκε ο μέσος πολίτης. Από την άλλη πλευρά, πώς το είπατε, συγγνώμη, δεν κατάλαβα, ότι υπάρχει πρόβλημα? Ότι υπάρχει πρόβλημα με την πολιτική σταθερότητα. Δηλαδή, δεν πίστηκε ότι όταν υπάρχει μια πρόσφατη λαϊκή εντολή, ξεκάθαρη, μια πρόσφατη κοινοβουλευτική πλειοψηφία, και υπάρχει αυτή η απόσταση στη δημοσκοπήση μεταξύ πρώτου και δεύτερου και τρίτου κόμματος,
δεν πίστηκε ότι είναι κρίσιμη αυτή η εκλογική αναμέτρηση για την πολιτική σταθερότητα. Θεωρώ από αυτή την άποψη το λέτε χαλαρό. Ακριβώς. Ναι. Ακριβώς. Σε γενικές γραμμές ο κόσμος πιστεύει ότι δεν υπάρχει ζήτημα πολιτικής σταθερότητας. Ναι. Δεύτερο, η αντιπολίτευση πήγε να θέσει θέμα απονομοποίησης της κυβέρνησης και τέλος πάντων μηνύματος κτλ. του κυβερνητικού. Δεν υπάρχει η εικόνα στην πλειοψηφία της κοινής γνώμης ότι τα κόμματα της αντιπολίτευσης έχουν διαμορφώσει μια συνεκτική, ρεαλιστική, εφαρμόσιμη, εναλλακτική κυβερνητική πρόταση, και στο πλαίσιο αυτό, γι' αυτό και δεν πήγε μαζικά να εκδηλώσει την όποια διαμαρτυρία. Η πλειοψηφία αυτών που θέλουν να διαμαρτυρηθούν το έκαναν δια της αποχής. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μάλιστα. Τώρα, εάν θέλετε να πάμε στο γιατί πήραν, ας πούμε, τα άλλα κόμματα αυτές τις ψήφους που πήρανε, είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχει μια ατζέντα που και από τα αριστερά και από τα δεξιά, από ό,τι φαίνεται σε ευρωπαϊκό επίπεδο, κυρίως από τα δεξιά, προσλαμβάνει ή κερδίζει από μια ψήφο διαμαρτυρίας απέναντι στην εκάστοτε εθνική κυβέρνηση. Αυτό έγινε και στην Ελλάδα και αυτό έγινε και στο εξωτερικό. Κυρίως στις μεγάλες ευρωπαϊκές χώρες, οι οποίες παίζουν και βασικό ρόλο στη διαμόρφωση των αποφάσεων σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αρχής γενομένης από τη Γερμανία, όπου είδαμε δεύτερη δύναμη, ο κύριος Σόλτς να έρχεται πίσω. Στην Γαλλία επίσης, που είχαμε και την προκήρυξη εκλογών λόγω της μεγάλης διαφοράς μεταξύ της κυρίας Λεπέν και του κυρίου Μακρόν, και βεβαίως και στην Ισπανία, όπου ας πούμε κέρδισε το Λαϊκό Κόμμα, και στην Ιταλία, όπου η κυρία Μελών διατήρησε την πολιτική της κυριαρχία. Μάλιστα. Σε κάθε περίπτωση όμως, αυτό το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, ανεξάρτητα τι πιστεύουν οι πολίτες ή τι αισθάνονται οι πολίτες ή τι γνωρίζουν οι πολίτες, γνωρίζετε και εσείς πολύ καλά ως δημοσιογράφος ότι διαχρονικά ψηφίζουμε εδώ και δεκαετίες για τις ευρωεκλογές. Δεν γνωρίζουμε πώς λαμβάνονται οι αποφάσεις, δεν γνωρίζουμε πώς λειτουργούν τα όργανα. Δεν μιλάω για τους μορφωτές κοινής γνώμης και κάποιους ανθρώπους που ασχολούνται, μιλάω για τη μεγάλη πλειοψηφία των πολιτών. Η αλήθεια όμως είναι ότι την επόμενη πενταετία θα ληφθούν πάρα πολύ κρίσιμες αποφάσεις και για την οικονομική πολιτική και για την κοινή αγροτική πολιτική και για το μεταναστευτικό και για την κοινή εξωτερική πολιτική, και έχει πολύ μεγάλη σημασία η διαμόρφωση συσχετισμών στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, διότι μέσα στους 2-3 επόμενους μήνες θα καθοριστούν και θα εκλεγούν οι επικεφαλείς σε όλα τα μεγάλα ευρωπαϊκά όργανα, τα οποία θα διαμορφώσουν τις αντίστοιχες πολιτικές. Βέβαια. Και ήθελα να σας πω νωρίτερα, αυτό ήθελα να συμπληρώσω, και πάλι παίρνω την αφορμή από αυτά που μας λέτε, κύριε Ράζο, ότι εγώ δεν νομίζω ότι ο κόσμος, τουλάχιστον εδώ στην Ελλάδα, για αυτούς μπορώ να μιλήσω, ότι δεν είχε ενημερωθεί για τα θέματα της Ευρώπης, και ας το έκλειναν, το πήγαιναν το πράγμα στα πολιτικά τραπέζια οι υποψήφοι και οι δημοσιογράφοι στα εθνικά ζητήματα. Εγώ νομίζω ότι γενικά, δηλαδή τα θέματα ασφάλειας, μετανάστευσης, ανθρωπίνων δικαιωμάτων, εργασίας, εξοπλισμών, ειρήνης, αλληλεγγύης, γενικότερα είχαν τεθεί. Τίθενται, από μόνα τους τίθενται, ειδικά μετά το ρουσο-ουκρανικό και τη στάση στη Μέση Ανατολή και στην Παλαιστίνη. Από μόνα τους τίθενται. Υπάρχει αυτό που λέτε, αυτό που έχει σημασία όμως αυτή τη στιγμή, με βάση τα δεδομένα αποτελέσματα της κάλπης, και αφού σας πω ότι σύμφωνα με έρευνα η οποία έγινε σε 10 ευρωπαϊκές χώρες την προηγούμενη εβδομάδα και η οποία δημοσιεύτηκε την προηγούμενη Πέμπτη, οι λαοί αναδεικνύουν ως κυριότερο ζήτημα, έρχομαι να επιβεβαιώσω αυτό που είπατε πριν από λίγο, το κομμάτι του αυστηρότερου ελέγχου της μετανάστευσης, το κομμάτι της αντιμετώπισης του πληθωρισμού και της ακρίβειας και το κομμάτι της αντιμετώπισης των κοινωνικών ανισοτήτων. Μιλάμε για μια έρευνα που έγινε σε 10 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Που είμαστε τώρα όμως αυτή τη στιγμή? Αυτή τη στιγμή είμαστε εμπρός μιας πολύ ουσιαστικής διεργασίας, η οποία θα γίνει σε επίπεδο ευρωπαϊκών πολιτικών ομάδων, όπου και εκεί είχαμε σημαντικές ανακατάξεις σε όλα τα επίπεδα, για να δούμε ποια θα είναι η πολιτική συμμαχία από την οποία θα αναδειχθούν οι επικεφαλείς των ευρωπαϊκών οργάνων. Μέχρι στιγμής η συμμαχία η οποία φαίνεται ότι υπάρχει είναι μεταξύ του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, των Σοσιαλδημοκρατών και της ομάδας των φιλελευθέρων του κ. Μακρόν. Ναι.
δεν έχει μείνει και τίποτα άλλο. Οι υπόλοιποι συρρικνώθηκαν στις έδρες τους, δυστυχώς. Ούτε πιστεύω ότι λόγω ιδεολογίας θα πήγαιναν να κάνουν συνασπισμό με τους προηγούμενους σχηματισμούς. Κύριε Καραγιάννη, υπάρχει ένα πρακτικό πρόβλημα. Ναι. Με βάση την εμπειρία και τις προηγούμενες εκλογές και με βάση αυτά τα οποία διαμορφώνονται αυτή τη στιγμή. Την προηγούμενη φορά η κυρία Φόντερ Λάιεν με την ίδια περίπου συμμαχία έχασε περίπου 57 βουλευτές. Δηλαδή, αν ας πούμε υπήρχε ένα ποσοστό αθρηστικά το οποίο είχε μία βάση, έχασε 57 βουλευτές. Σήμερα, με τους υπολογισμούς που υπάρχουν μέχρι αυτή τη στιγμή, διότι δεν έχει ακόμα κλείσει αυτό το πράγμα, αυτή η συμμαχία που σας ανέφερα πριν από λίγο αθρίζει περίπου 400 βουλευτές. Ναι, οπότε αν το φτάσει αυτό, λέτε, θα στηριχθεί, θα βγει πάλι, θα πάει και για άλλη θητεία. Θα στηριχθεί, ναι. Υπάρχει όμως μια σοβαρή πιθανότητα να υπάρχουν απώλειες του 10-15%, όπως υπήρχαν και την προηγούμενη φορά, όπως υπήρχαν και όταν υπήρχαν προκριματικοί στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα πριν από λίγες εβδομάδες, όπου ενώ είχαν δικαίωμα να ψηφίσουν 800 αντιπρόσωποι από όλα τα κόμματα που συμμετέχουν στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, ψήφισαν μόνο 490 και από τους 490 υπερψήφισαν οι 400. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει πολύ σοβαρή πιθανότητα να μην αρκούν λόγω των απολειών αυτή η συμμαχία και να χρειαστεί να υπάρχει διαβούλευση και με τους Ευρωπαίους συντηρητικούς μεταρρυθμιστές της κυρίας Μελώνη. Είναι ένα θέμα το οποίο και η ίδια η κυρία Φόντερ Λάιεν το έχει αφήσει ανοιχτό. Υπάρχουν αντιδράσεις, ειδικά από τους φιλελεύθερους και τους σοσιαλδημοκράτες. Υπάρχουν μια σειρά διεργασιών, τα οποία θα τα δούμε τις επόμενες εβδομάδες. Εννοείται. Και θα τα δούμε και θα τα κουβεντιάσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ για τώρα, κύριε Ράζο, γιατί θα πρέπει να προχωρήσω. Δεν έχω... Για τη φιλοξενία. Να είστε καλά, θα σας περιμένω και άλλη μέρα να τα πούμε, γιατί ανακύπτουν το ένα μετά το άλλο πολύ σοβαρά θέματα και εθνικά, αλλά κυρίως στην Ευρώπη. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ. Γεια σας. Cada día que me enamoro.